Πάρα πολύ ωραία. Μία κάνει ζέστη, μία κρύο. Δεν ξέρω τι πρέπει να φοράω δηλαδή. Κάνω πρακτική αυτά που μαθαίνω. Το απολαμβάνεις, μωρέ. Πάτωσες. Τα ψάρια που μας ενδιαφέρουν είναι κοντά στο βυθό. Όπου θα βρεις το κατέβασμα. Στήρα είναι, παιδιά. Είδες το ξύπι το κλασικό. Αυτό Διονυσία θα σε ζωρίσει να το σηκώσεις. Είναι κομβικό αυτό. Εντάξει, είναι φυσικό ταλέντο, έτσι. Μετά από πάρα πολύ που ζήτησα να έρθω ξανά να εμφανιστώ στο κανάλι για να με δουν, δηλαδή η μαμά μου και ο μπαμπάς μου, ξανά ήρθα σε αυτό το κανάλι. Yes. Το κρατούσε για τη βάρκα μετά, είναι σφάστη, είναι να είσαι πάντα ετοιμοπόλεμος. Να λες, ωραία, κοίτα ένα ψάρι, κάτσε. Και να πας να το φτιάξεις. Η Διονυσία είναι αυτή που σας στέλνει τις παραγγελίες στο μαγαζί. Μα κοίτα, αυτό πρέπει να το πάρω. Οπότε να ξέρετε και ποιο μιλάτε στο τηλέφωνο, άμα θέλετε τίποτα. Είναι πουράκι glitter, εντάξει. Και πρέπει για να μπορεί να σας κατατοπίσει και τηλεφωνικά να έρθετε στο ψάρεμα. Υποχρεωτικά, αλλιώς δεν μπορεί να κατατοπίσει τον κόσμο τηλεφωνικά. Έτσι είναι για να γίνεις υπάλληλος στο Fishing Lab. Πρέπει να τηρείς αυτές τις προϋποθέσεις. Να δουλέψεις το ρεπό σου, ας πούμε. Ναι, το χαίρομαι. Ναι, θα πάμε σήμερα να κάνουμε ένα ψάρεμα, παιδιά, για μικρούς και για μεγάλους. Και η Διονυσία εδώ, παρόλο που έχει σηκώσει κάποια μεγάλα ψάρια, δεν έχει πιάσει μόνη της 100% μεγάλο ψάρι. Ψέματα. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσουμε να δείξουμε ένα ψάρεμα που είναι και για παιδιά και για γυναίκες και για άντρες, για ό,τι θέλεις, και να είναι κοντινό, πολύ ελαφρύ, και να δείξουμε ότι μπορεί να πιάσει και πολύ αξιόλογα ψάρια, παίρνοντας καλά, πιάνοντας και μικρότερα. Επίσης θέλω, όταν χαμογελάσεις με το ψάρι, να κάνεις αυτό το που κάνει οι πειρατές όταν φαίνεται το χρυσό δότη. Να το σταυρώσω όλοι. Πού είναι η Διονυσία? Μπράβο, εκεί σφάω τώρα. Εγώ μπονάτσα δεν είναι. Έλαντε, εμείς τώρα πάμε να κάνουμε την πλάκα μας. Α, Και ό,τι είναι. ιδεάκια. Ναι. Για σήμερα θα ψάξουμε ένα σετάκι, το οποίο έχω περάσει πολύ ωραία τελευταία. Δηλαδή έχει πάρα πολλά χτυπήματα από πολύ μικρά ψάρια μέχρι οτιδήποτε. Και είναι ένα σετ, όπως είπα και πριν, για μικρά παιδιά, κάποιον που έχει ξεκινήσει τώρα, είτε και για ένα πολύ έμπειρο. Γιατί πρόκειται για λεπτά εργαλεία, μικρά δολώματα. Και το συγκεκριμένο καλάμι είναι ένα Kixem που είναι 30-80. Το έχω σετάρει με ένα Daiwa 4000 κάλντια. Οι επιλογές είναι μέχρι 5000 σε Daiwa μοτέρ, πολύ ελαφρύ, γενικά θέλει ελαφριά μοτεράκια. Και το setup είπαμε είναι από 0,6 μέχρι 1,2. Εγώ 0,6-0,8 χρησιμοποιώ σε πλάνους. 0,6 δεν θα δουλέψει τόσο πολύ, είναι μόνο για micro jigging. Ενώ με το 0,8 μπορεί να σηκώσει και ένα πολύ μεγάλο ψάρι, να βάλεις δηλαδή και ένα μαγετικάκι, να βάλεις και ένα σιλικονάκι αν θες οριακά. Και P1, P1,2 πάλι δουλεύεις κανονικά σιλικονάκια και πλάνους. Γενικά δουλεύει πλανάκια μέχρι 60 γραμμάρια πάρα πολύ ωραία, μέχρι τα 90 μέτρα περίπου. Για ρηχό ψάρεμα και διασκέδαση είναι ό,τι καλύτερο. Και μπορείς επίσης να διαχειριστείς, όπως είπα και πριν, ένα πολύ μεγάλο ψάρι, και ένας μικρός και ένας μεγάλος, πολύ εύκολα, γιατί πρόκειται για ένα πολύ μαλακό καλάμι, πολύ παραβολικό. Είμαστε 75 μέτρα, τώρα χειμώνα, λογικά εδώ έχει συναγρίδες και στήλες. Τα πρώτα μας κατεβάσματα, πάντα ψάχνουμε, δεν είμαστε σίγουροι. Έχω μια υποψία ότι έχει κύμα λίγο. Λίγο έτσι. Έχει φούσκο. Έτσι νιώθω, αυτό το αισθάνομαι. Πάρα πολύ ωραία. Μία κάνει ζέστη, μία κρύο. Δεν ξέρω τι πρέπει να φοράω δηλαδή. Έτσι περνάμε το ρεπό μας εμείς. Κάνω πρακτική αυτά που μαθαίνω. Το απολαμβάνεις, μωρέ. Απλά να έχεις το κούρι να κολυμπάει. Στήρες. Στήρες. Για κακαβιά.
Έχω σκεφτεί μια τέλεια παραλλαγή για την κακαβιά και θέλω να το δοκιμάσω. Φύγανε. Τα έπιαξα. Δεν έχεις κάτι, δεν ξέρω. Είναι για να τον έχεις δάσκαλο. Πρώτη φορά να πηγαίνεις στα ψάρια και λέει δεν ξέρω τι κάνεις. Το άδειο στα ψάρια, χάλια είσαι. Πώς είσαι, δεν έχεις τεχνική. Γρήγορα, ρίξε, μάζευε. Καλά. Αυτό πρέπει να κάνεις, να ελέγξεις τον εαυτό σου ή να τον διορθώνεις. Δεν θα πάω στο ψυχολόγο κιόλας. Γι' αυτό λένε ψυχοθεραπεία του ψάρου. Μαθαίνεις την αυτοβελτίωση. Πάμε life coaching. Εδώ, θα τα πούμε όλα. Τα αδέρφια Καζούλης Brothers. Το νέο κανάλι στο YouTube. Αλήθειες με τους Καζούλιδες. Το νιώθω να πατώ σιγά σιγά. Τα ψάρια που μας ενδιαφέρουν είναι κοντά στο βυθό. Εμείς τι κάνουμε τώρα, μαζεύουμε το δόλωμα 20 μέτρα από το βυθό για να πούμε του ψαριού ότι δεν στο αφήνω πάνω σου σαν να προσπαθείς να το πονηρέψεις, να του πεις ότι είναι κάτι περίεργο φάτο. Είναι ένα δόλωμα που πρέπει να αποφασίσει γρήγορα αν θα το πάρει ή όχι. Εντάξει. Οπότε τι κάνουμε, ξεκινάς με μια αργή κίνηση που μπορεί το ψάρι να θέλει να το φάει, οπότε είτε στο παίρνεις στο κατέβασμα, είτε στο παίρνεις τα πρώτα 1, 2, 3 που θα κάνεις, τυπηματάκια, και μετά το κάνεις λίγο πιο γρήγορα για να του πεις τι φεύγει. Αποφάσισε τώρα γρήγορα τι θες να κάνεις. Και όσο περισσότερα σημεία περνάμε και είσαι κοντά στο βυθό, τόσο καλύτερα. Για να δούμε τώρα πώς πατώνει το σαραντάρι το ξύπητο Evo, το μικρό, στα 55 μέτρα 60. Φαντάζομαι θα πατώνει μια χαρά με 508. Ένα καλό ψάρι πώς θα το φέρουμε, μαύρο, δεν ξέρω, αλλά έβαργες, ό,τι είναι. Σημασία έχει να πάρουμε τη χαρά. Μας τα κόψει, μας τα κόψει, δεν πειράζει. Πάμε να σας δείξω πως ψαρεύεις το ξύπι Evo του σαραντάρι. Ξεκινάω σχετικά γρήγορα να ξεκολλάω από το βυθό το δόλωμα. Κάνω πολύ μαλακές κινησούλες έτσι, με εναλλαγή ρυθμού. Μαζεύω γύρω στα 20 μέτρα και ξαναφύγω. Όπ, το πήρε στο κατέβασμα. Έλα το ξύπι το Evo, το σαραντάρι. Γεια σου ξύπι. Έλα να δίνεις να το σηκώσεις εσύ το ψάρι. Αχ, να το παλέψω, ξέρω κι εγώ. Ας το κάνουμε την άκρη αυτό. Δεν πειράζει, το χάσουμε. Δεν μας πειράζει. Γεια σε πρώτα αυτό. Γεια σου Μανεβέλα, γύριζε. Ω, είναι βαρύ. Είναι από εδώ. Θα πέσω, θα σκοτωθώ εγώ εδώ πέρα. Μια χαρά είσαι. Είναι πάρα πολύ εύκολο για τον οποιοδήποτε, ναι. Είναι 6 χρονών παιδάκι. Δώστε το. Μια χαρά είναι μαγνησιά. Σταθερά και αργά. Δεν χρειάζεται να βάζεις. Τώρα βάζεις παραπάνω δυνατό από ό,τι χρειάζεται. Α, αυτό φταίει. Ναι, γιατί ακούει, δεν ακούς τα φρένα που φεύγουνε. Εντάξει, θα τα κάνω λίγο πιο χαλαρά αυτό. Σε κρατάω και εγώ. Μπράβο, κράτα. Έτσι, αδερφική αγάπη θα φαίνεται. Τι είναι? Τι είναι? Στήρα είναι, παιδιά. Θα σας πω εγώ, είναι... Ξέρω, καταλαβαίνω από το... Πόσο? Τραβάει το ψάρι και... Όχι, μην τραβάς πιο δυνατά. Εντάξει. Αυτό μου φρένα, δεν ακούει. Όχι. Ακούω. Κράτα με συνάδελφο. Ωραία! Να τη στείνες. Ναι, είναι στήρα. Κι άλλο. Όπα. Έτσι πεις κάτι. Να, το έτοιμα στήρα, παιδιά. Μικρή δεν είναι. Μικρούλα είναι. Είναι και σκασμένη. Άτιμε. Είναι χιλιοσκασμένη τώρα. Δεν μπορούμε να την ελευθερώσουμε. Δεν θα ζήσει. Νομίζω ότι δεν έχει και τόσο νόημα. Γιατί έχει σκάσει πάρα πολύ. Τι να σου κάνω με τη στήρα που πας και τρως ό,τι βρεις. Ενώ είναι φαγωμένη, Εγώ έχω συνηθίσει βέβαια να πιάνω συναγρίδες, οπότε τώρα η στήρα δεν μου λέει κάτι. Γιατί έχει φάει. Τι έχει φάει? Δεν ξέρω. Παιδιά, το ψάρι θα τα αφήναμε σίγουρα, αλλά εντάξει. Δεν έχει να κάνει περί νομοθεσίας ή όχι, αν είναι νόμιμο ή παράνομο. Αλλά αφού ήταν τελείως χασμένο και τέτοια, δεν θέλουμε να το... Όπως το έχω ξαναπεί και άλλες φορές, ψεύτο απελευθερώσεις δεν κάνω. Για το βίντεο. Ποιος το σκέφτηκε το κεντρίμ σαν τεχνική, Κάποιος που ήξερε τι είναι ο νοτίος μυελός. Είδες το πιο μεγάλο δόλωμα. Το Έχει καλό ψάρι. Ήθελα να είναι μικρά δολώματα.
Είδες το ξύπι το κλασικό. Αξία. Εντάξει, εγώ τέτοιες ώρες παρατηρώ απλά το σκηνάκι που να πέσει και πρέπει εσένα μετά να έχεις πιάσει το ψάρι και να τζορίσεις. Είναι ωραίο ψάρι. Δεν είναι μικρό, δεν είναι δίκυλο δηλαδή. Με το ξύπι το κλασικό. Ναι, ναι. Ωραία, μάνα. Με το κλασικό, φίλε. Στήρα. Μιλάμε από το λαϊτάκι εκεί πέρα το χαλαρό μου καλαμάκι. Πήγα στο χοντροκάλαμο να μου πέσουν τα χέρια. Θες να έρθω να το σηκώσω? Αυτό Διονυσία θα σε ζωρίσει να το σηκώσεις. Δεν το πιάνω. Ένα εξάχρονο παιδί μπορεί να το σηκώσω? Όχι ρε φίλε. Εντάξει, στήρα είναι φίλε, τώρα πολύ άσπρο. Και λέω φίλε λαγοκέφαλο θα πιάσα να τρελαθώ. Αλλά στηράκλα έπιασα ρε φίλε. Τι στηράκλα έπιασα? Στηράκλα. Τι λέτε ρε παιδιά. Τέτοια στήρα στα Χανιά. Γι' αυτό δεν φάγανε την ουσία. Ναι. Στο το κούρι. Ήτανε Ωραία. θηρία οι στήρες εδώ πέρα. Και έχει και στραπάτσα στην ουρά. Το πες. Τι είναι αυτό? Έχει, της λείπει ένα κομμάτι την ουρά. All time classic ξύπη. Ωραία στηράκλα. Πανέμορφη. Μ' αρέσουν λίγο παραπάνω έτσι. Άμα είναι κοντά έτσι εδώ πέρα και μεγάλες στήρες, ρε παιδί μου. Ξέρεις, είναι λίγο κάτι πιο ωραίο, ρε. Και η πλάκα είναι ότι περάσαμε με τα μικρά δολώματα, δεν χτυπήσαν στα μικρά και χτύπησε στο μεγάλο. Δεν ήθελα να σας κάνω παρουσίαση στα μικρά καλαμάκια, αλλά εντάξει τώρα παιδιά, τι θα κάνουμε. Στο, πώς το λένε, στα όχι στημένα συμβαίνουν αυτά. Έτσι δεν είναι? Όταν δεν είναι κάτι στημένο, το ψάρεμα δεν μπορεί να το στήσεις. Άλλο κακό να μην σου συμβεί. Να ρίξω κάτι πιο μεγάλο. Όχι. Στρία καλάμια και εγώ από ένα. Είναι άδικο αυτό. Είναι άδικο. Κοίτα διευθεία, κοίτα τι κοιτάει. Έτσι, μπράβο. Κοίτα εδώ ο λαγοκέφαλος. Ευτυχώς ο λαγοκέφαλος δεν μας το έκοψε. Το λέμε. Μας άφησε ένα μεγάλο σημάδι εδώ πέρα. Το πιάσα, δεν πιστεύω. Ένιωθα κάτι. Και άμα το κάνεις στο κατέβασμα, τι κάνει? Τραβάς απότομα, γρήγορα. Αυτό είναι ένα γεγονός. Δεν πειράζει η Διονυσία. Επόμενο. Αυτό είναι στραφταλιζέ! Έλα, ετοιμάσου να πιάσεις το ψάρι. Ρε, εσύ δεν το είχα δει ότι έχει γκλίτερ. Θα δώσει. 49 μέτρα, όπου να είναι θα πατώσω. Πάτωσε. Παιδιά, έχουμε κάνει καμιά εκατοστή αλλαγή κομματιών. Ψάρια δεν βλέπουμε καθόλου. Η Διονυσία βαρέθηκε και κοιμήθηκε. Εντάξει, είναι και αυτές οι μέρες, παιδί μου, που εντάξει δεν είναι καλές. Και λέμε να πάμε να αλλάξουμε σημεία γιατί ψάριψαμε 65 με 40 μέτρα. Κάναμε κάποιες βολές, τα κλασικά, τα μικρά βελώματα. Αρκετή λαγοκέφαλη. Και πάμε νωρίς να φάμε τα ψάρια μας, να μας στάνουνε. Κάνουμε μια τελευταία δοκιμή στα 90 μέτρα. Μήπως τα ψάρια είναι πιο βαθιά. Και θα δείξει. Για σένα είπαμε. Θα βάλουμε μπροστά. Θα βάλουμε μπροστά να φύγουμε. Κάτσε δίπλα. Τώρα που σηκώθηκα να ψαρέψω, πόση ώρα κοιμάμαι? Γύρω στις 3 ώρες. Είναι 4,5. Αλήθεια. Τι ώρα είναι? Έπιασε κάτι? Γιατί είναι πάλι. Όλα τα τσιμπάει? Τζιμπάει, Τσιμπάει. Τζιμπάει, τζιμπάει. Τσιμπάει. Bye bye και τζιμπάει, τζιμπάει. Και λέω τόσο ώρα τι κοιτάει. Ωραία. Ήταν τσιμπιά, παιδιά. Σίγουρα ήταν τσιμπιά αυτό. Έκατσα ξανά. Βαρύ. Έλα, πάτε, πάμε. Απότομα. Πού είναι η κίνηση? Τι γίνεται? Τι πατώ? Τάκ. Εντάξει, είμαι φυσικό ταλέντο, έτσι. Δεν υπάρχει, έτσι.
χάσουμε τώρα όλα τα ψαρίσματα. Έλα! Νόμιζα να φύγει το καλάμι! Θέλεις να την πάει το ψάρι? Τώρα, με αυτό το χέρι. Βλέπεις, εδώ είναι, να το. Κάτσε λίγο να φουσκώσω. Να το, τόσο είναι. Βλέπεις εδώ. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Φεύγουμε τώρα. Ψαρέψαμε σε διάφορα μέρη, αλλά σήμερα δεν πρέπει να ήταν καλή μέρα σε εισαγωγικά, δηλαδή δεν χτυπούσαν καλά τα ψάρια. Να πιάσουμε. Συνήθως καλή μέρα είναι να χτυπάνε, έχεις πολλά χτυπήματα, μικρές τύρες, μεγάλες, διάφορα. Σήμερα μας χτυπήσαμε το ζόρι 2 ψαράκια. Και πάμε, επειδή είναι χειμώνας και νυχτό νωρίς, είναι 5 η ώρα τώρα, πάμε να φάμε μια αλλιώτικη κακαβιά. Πέρασε πολύ ωραία. Θα ήθελα να κάνω λίγο περισσότερα ψαρέματα, αλλά δεν είναι, μου πέσταν λίγο βαρύς ο εξοπλισμός. Θα πάμε μια μέρα δυτικά στην Κρήτη που είναι πιο άγρια τα κομμάτια. Ψαρίσει πολύ ώρα και είναι και 60-65 μέτρα. Είναι πιο εύκολο να πιάσει ένα ψάρι. Εδώ τώρα μπροστά στα Χανιά είναι λίγο πιο δύσκολο. Αλλά ήθελα να πιάσω και ένα με το χελάκι μου το κόνκερ. θα πιάσει. Όχι τώρα, αλλά θα πιάσει. Κάποια στιγμή όταν μεγαλώσει. Έχω ακόμα χρόνο. Πάμε γιατί μας περιμένουν. Κάνει παλιά. Ωραία στήρα, φίλε. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε μία αλλιώτικη κακαβιά. Η κακαβιά είναι η σούπα, κάποιοι το λένε ψαρόσουπα, αλλά η κακαβιά είναι κάτι διαφορετικό. Η κακαβιά προέρχεται από 2 λέξεις, κακός βίος, δηλαδή κακή ζωή, που κάνανε τότε οι ψαράδες στα καΐκια, οι οποίοι δεν μπορούσαν να συντηρήσουν πάρα πολλά πράγματα στο καΐκι τους, δηλαδή το μόνο υλικό που μπορούσαν να συντηρήσουν κρεμμύδι, πατάτα, λάδι. Και βάζανε τότε τα ψάρια τα οποία δεν θα πουλιόντουσαν ακριβά ή ήταν λίγο φαγωμένα και θα χαλούσανε, γιατί δεν είχαν και την ευκολία συντήρησης πολλών ψαριών. Στην ουσία τα βράζανε με κάποιο ποσοστό θαλασσινού νερού για να πάρει την αλμύρα, με πατάτα, κρεμμύδι, λάδι, όπως είπα. Αυτό λοιπόν είναι κακαβιά. Δεν έχουμε θαλασσινό νερό, αλλά θαλασσινό αλάτι έχουμε. Εμείς λοιπόν σήμερα τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε ζωμό από τα κόκαλα κεφάλια και ό,τι κρατήσαμε. Όλο το κολαγόνο. Και θα κάνουμε 2 δοκιμές, μία με το καθαρό ψαχνό θα το κάνουμε φιλετάκι, θα το κάνουμε σε τηγάνι με λάδι και λίγο βούτυρο ίσα ίσα, το οποίο θα το ρίξουμε στο τέλος στη σούπα μας, στην κακαβιά μας. Και το άλλο θα κάνουμε καρπάτσιο, φιλετάκια, και θα το δοκιμάσουμε να το βάλουμε τη στιγμή πάλι που βάζουμε τη σούπα στο πιάτο. Να δούμε αν είναι κάτι αξιόλογο. Πρώτη δοκιμή, απλά είναι μια ιδέα η οποία μπορεί να πετύχει και να είναι καλή. Θα σας πούμε στο τέλος. Φρέσκο wasabi. Φαίνεται. Όχι. Μιλάμε. Εδώ τα σκάει. Εδώ. Νομίζω ότι έχουν πάει τέλεια. Το βλέπεις? Αυτό, παιδιά, είναι ακριβώς τώρα ζουμί από τη στήρα και από τις στήρες και το φαγκράκι. Δεν υπάρχει έτσι, δεν υπάρχει. Φαντανόστιμο όντως. Μπράβο ρε Γιώργο.
Ευτυχώς που έχουμε και σένα και μας ταΐζεις. Αυτό είναι το ωραίο. Το μόνο καλύτερο γύρω. Θα προτιμώσω και εγώ. Ένα πιάτο τι να μου Γιάννη, κάνει. σωστό. Όλο εκεί έχει τραβήξει λίγο Καλός ο μενός. ο γουστός. Μπράβο, Στέλιο. Ωραίο το ψαράκι. Αλλά